Επιστρέψαμε από τις διαφημίσεις, talk to talk, και θα φύγουμε λίγο από το τομέα της επικαιρότητας και του καιρού και θα συνεχίσουμε με τον Γιάννη και τη μαγειρική. Επισκεφτήκαμε τις κουζίνες στο ΙΕΚ Δέλτα, μαγειρέψαμε μια σπουδάστρια της μαγειρικής ριζότο με θαλασσινά. Πάμε να δούμε το βίντεο. Γεια σας φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε σε καταστάσεις του ΙΕΚ Δέλτα, συγκεκριμένα σε μία από τις κουζίνες με τη σπουδάστρια μαγειρικής Κατερίνα Βλάχου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, τι θα μας ετοιμάσει σήμερα, Κατερίνα? Ένα σαρακοστιανό ριζότο θαλασσινό. Τέλεια, για όσους μας βλέπουν και νηστεύουνε. Λοιπόν, θα μας πεις λίγο τα υλικά? Ναι. Χρησιμοποιούμε 12 μεσαίου μεγέθους γαρίδες, μία σουπιά κομμένη σε γαρίδες. Οι γαρίδες με το κεφάλι? Ναι, για να δώσουν πιο πολύ άρωμα. Έχουμε 4 κούπες ζωμό λαχανικών. Το ριζότο θα είναι για 4 άτομα, οπότε θέλουμε 2 κούπες ρύζι αρμπόριο με 4 κούπες ριζότο. Το αρμπόριο τι είναι? Το αρμπόριο είναι ρύζι, ειδική ποικιλία από την Ιταλία και είναι για το ριζότο. Μπορούμε να το αντικαταστήσουμε με κάποιο άλλο ρύζι, αν δεν το έχουμε εκείνη τη στιγμή στο ντουλάπι μας? Με ρύζι Καρολίνα μόνο. Ωραία. Και είναι και το πιο γνωστό για τις νοικοκυρές. Το αρμπόριο ή το Καρολίνα? Το Καρολίνα. Τέλεια. Λοιπόν, για συνέχισε. Στο λεπτάκι. Έχουμε λευκό κρασί. Έχουμε λευκό κρασί, βλέπω, ναι. Ένα ξερό κρεμμύδι, 2 φρέσκα κρεμμυδάκια ψιλοκομμένα, μία πιπεριά φλερίνης ψιλοκομμένη, άνηθο ψιλοκομμένο για το τέλος, φυτίνι, αλάτι, πιπέρια, αστεροειδή, γλυκάνισο και σαφρά. Ο αστεροειδής τι είναι? Μαχαρικό. Μύρισε το. Όντως, μυρίζει πολύ ωραία, μυρίζει λίγο σαν ούζο. Μπράβο. Όσο μας έλεγες εσύ, έλεγα να βάλω και εγώ την κοδίτσα μου. Είμαι έτοιμος για μαγειρική. Θα ξεκινήσουμε? Ναι, θα ξεκινήσουμε. Θα ποσάρουμε λιγάκι τα θαλασσινά στο ζωμό για να πάρουμε και άρωμα. Βάζουμε 5 λεπτά. Και τις γαρίδες και το... Ναι, όλα μαζί? έτσι, ναι, γιατί το έχω κόψει σε λωρίδες για να έχουν τον ίδιο βαθμό βρασίματος. Ωραία, περίπου και πόση ώρα? 5 λεπτάκια. 5 λεπτάκια, τέλεια. Ναι. Συνεχίζουμε με... Συνεχίζουμε με τα μυρωδικά. Θα έχουμε βοηθήσει να κόψει το κρεμμύδι. Φυσικά. Ψιλοκομμένο. Με αυτό το μαχαίρι? Όχι. Με αυτό το μαχαίρι θα κόψει κανένα χέρι? Δεν θα κόψει αυτό. Όχι σε πολλές πάντως. 5 εδώ τα σκουπάκια. Και δεν μου αρέσει καθόλου να κόβω κρεμμύδια, αλλά... Δεν πειράζει. Θα κλάψει λίγο, αλλά αξίζει. Για να δούμε. Όσο κόβω το κρεμμύδι, εσύ τι θα κάνεις? Εγώ βάζω 2 κουταλιές σούπας φυτίνι. Στη δυνατή φωτιά. Τέρμα, σου πάει? Ναι. Θα κάνουμε τα λαχανικά. Θα σοτάρουμε λίγο τα λαχανικά. Για περίπου πόσο χρόνο? Λίγο να σοτάριστο να πάρουμε μια γυαλάδα. Έπειτα θα ρίξουμε το ρύζι και θα σβήσουμε το κρασί. Και μόλις εξατμίστη, θα συνεχίσουμε με το ζωμό. Πάμε ένα-ένα τα βήματα που θα κάνουμε όλα. Ωραία. Ψιλοκομμένο. Όσο μπορώ. Δεν είναι πιο και το ψιλοκομμένο? Όχι. Δεν πειράζει. Δεν υπάρχει μια ειδική τεχνική για να κόβουμε κρεμμύδι? Κάπως το κάνουν. Υπάρχει, αλλά το μαχαίρι. Να μην το ρισκάρω? Όχι. Θα το ρισκάρω. Θέλεις. Πρώτα να το κόψεις. Κατένα δεν μου τα εξηγήσει καλά. Δεν είναι ερώτημα, αφού είπες ότι φοβάσαι το κρεμμύδι. Φοβάμαι όχι το κρεμμύδι, δεν μου αρέσει να καθαρίζω κρεμμύδι. Τέλος πάντων, το ψιλοκόψω εγώ τώρα, όσο μπορώ. Έγινε, όσο εσύ Εσύ ψιλοκόβεις το λιώσω κρεμμύδι, μου. θα λιώσω τη φυτίνη. Η φυτίνη είναι διαφορετική από τη γαμμαγαρίνη. Μαργαρίνη. Να είναι φυτικό έλαιο. Όταν λέμε μαργαρίνη δεν εννοούμε πάντα το φυτικό. Ναι. Α, οκ, καλά τα ξέρω. Είπαμε δεν είμαι τόσο άθος στην κουζίνα. Έτσι πως το ξυλοκόψεις, πρέπει να κρατάς και το μαχαίρι από πάνω. Αυτό είναι το μυστικό. Μυστικό, τεχνική, θέλει εμπειρία. Αχ, πάει πια. Στο είπα, δεν ήμουν για το κρεμμύδι. Αυτό έχει ανάψει. Αλλά μέχρι να το ανάψουμε θα προσπαθήσω. Προσπάθησε και το κόκκινο. Κάπως έτσι.
Τώρα ξεκινάει αυτό να λιώνει. Ωραία, λοιπόν, έλα να αλλάξουμε. Πάρε κρεμμυδάκι να πάρω φυτίνι. Χωρίς το έχω. Έλα. Δώσε μισό λεπτάκι και είμαι έτοιμος. Εσύ. Δεν είμαι, τέλεια. Θέλεις να ρίξεις τελικά. Θα ρίξω, ξεκινάμε με το φρέσκο κρεμμυδάκι. Ναι, και τις πιπεριές φλωρίνης. Όλα μαζί. Για περίπου πόσο χρόνο, είπαμε να δούμε μέχρι να βράσει. Όχι να βράσει. Να βράσει, να σοκαριστεί, ναι. Να γυαλίσουμε. Λοιπόν, επειδή βάλαμε πολύ φυτίνι, θα περιμένουμε μισό λεπτάκι ακόμα, γιατί δεν έχει καεί ολόκληρη. Νομίζω ο ζυμός είναι έτοιμος. Ο ζυμός είναι τέλειος. Ναι. Έλα, βοήθησέ με. Έλα. Ρίξε και το φρέσκο κρεμμύδι στις πιπεριές. Λοιπόν, ρίχνουμε φρέσκο κρεμμυδάκι Ναι. μαζί με το ξερό κρεμμύδι και τις πιπεριές φλωρίνη. Ναι. Και θα το βάλουμε όλα μαζί. Εντάξει, μυρίζει εκπληκτικά, τρελαίνομαι για λαχανικά. Θα το μάθουμε πάνω. Τα καραμελώνουμε. Όχι, αλλάζει πιπέρι. Για δύο κλαβίξαμε. Ας το κάνουμε λίγο ακόμα. Πώς άλλαξε χρώμα και αυτό, το κεφάλι. Το επόμενο βήμα μας. Στραγγίζουμε λίγο το ζυμό. Στραγγίζουμε. Δώσουμε και τον τυράκι. Ναι. Το ζωμό θα το χρησιμοποιήσουμε κι αλλού. Βέβαια. Θα το βάλουμε μέσα στη συνταγή. Για να βράσει το ρύζι. Δεύτερο έτος στο μαγειρική. Ναι. Και πώς φαίνεται. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Μαγειρεύεις και πριν. Μαγειρεύω από μικρή, μαζί με την μαμά. Και εγώ μαγειρεύω σπίτι γιατί ποτέ δεν κάνω τα φαγητά που μου αρέσουν. Και αναγκαστικά κάποιος πρέπει να τα κάνει. Το ρύζι δεν το πλένουμε. Για να Όχι, κρατήσει το ωραία. άμυλο και να δέσει πιο εύκολα το risotto. Έγινε, το βάζουμε μέσα με τα λαχανικά. Ναι. Ωραία, όλο. Όλο, για το άτομα. Το τσιγάρι έχουμε και αυτό. Ναι, φέρεις και μια ποτήρι, φέρετε να φέρετε το έξω. Έτσι. Δεν θα κολλήσει το ρύζι. Όχι, θα το ανακατέσεις. Θέλεις να το κάνω εγώ? Άμα θέλεις. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Τι κάνουμε. Ανακάτευε εσύ. Ανακατεύω. Και όσο ανακατεύω θα ρίξουμε το ζουμάκι. Με δράση, να ρίχνουμε και το σαφράν. Το σαφράν το ρίχνουμε μέσα στο ζωμό λαχανικών. Ναι. Τα κεφάλια τα έχουμε κρατήσει λίγο πιο εκεί, στο κατσαρολάκι. Ναι, αυτά θα τα προσθέσουμε πάλι Στο στο τέλος. τέλος. Πάνω από το ριζό. Ναι, μαζί με το Ωραία, τέλος. έγινε. Πώς αποφάσισες να έρθεις στα ΙΕΚ Δέλτα? Ρώτησα ότι είναι η καλύτερη σχολή, πάρα πολύ καλοί καθηγητές. Έτσι, κάτσε λίγο να μου φέρει. Και επιβεβαιώθηκε η απόφασή σου. Βέβαια. Τέλεια. Ίσα που σκέφτομαι να έχω και τρίτο έτος. Ζαχαροπλαστική. Όχι, μαγειρική πάλι. Υπάρχει τρίτο έτος Περαιτέρω, ναι. μαγειρικής για εξειδικευσή. Ναι. Σε ποιο τομέα? Να το σβήσουμε με το κρασί. Φέρε να το βάλω. Είμαι έτσι εδώ να κάθομαι. Ανακάτω και περιμένουμε να εξατμιστεί το κρασί. Το κρασί αφού εξατμίζεται, αφήνει τη γεύση του, τι γίνεται? Θα εξατμιστεί γιατί δεν θα υπάρχει άλλο κρασί. Αλλά θα αφήσει κάποια γεύση, τι προσθέτει το κρασί στο φαγητό μας? Άρωμα. Μόνο, καθόλου γεύση. Εγώ Άρα, συνήθως στην ουσία όποτε βάζω, και γλυκίζει κιόλας, σαν να καραμελώνει λίγο τα λαχανικά. όποτε βάζω κρασί, Τώρα πάντα μου βλέπεις συμφέρει και ότι- νιώθω να. πολύ έντονη την απόρρη. Τώρα πήγε και ρίχνω το ζωμό. Πήρε το στο κρασί, τον ρίχνουμε μέσα εδώ, Εσύ ανακάτετε. σαφώς. Το ρίχνουμε σιγά σιγά. Ανακατεύουμε.
Λοιπόν, θες να τα κατέβεις και να μου λες σιγά σιγά να ρίχνω και άλλο ζωμό. Πάρα πολύ εύκολο. Μέχρι στιγμή έχουμε κάνει 3-4 απλά βηματάκια. Τελείωσε στην ουσία. Τελειώσαμε. Πόση ώρα θα περάσει? Θέλει ένα 10-15 λεπτά σίγουρα μέχρι να γίνει το ρύζι. Δεν μας είπες όμως τι θες να πάρεις στην επίκευση. Μαγειρική. Το τρίτο έτος τι προσφέρει, ποια είναι η διαφορά με το δεύτερο χρόνο? Έχει απλά επιπλέον εκπαίδευση πάνω στη μαγειρική. Δεν έχουν θεωρητικά μαθήματα, μόνο μαγειρική. Όσον αφορά το food style. Αυτά. Κατάλαβα. Προσθέσουν κι άλλο ζωμό. Στη δυνατή φωτιά, ναι. Στη δυνατή φωτιά. Στη δυνατή φωτιά. Πόσες κουτάλες ακόμα? Το θέλει μόνο. Όλο. Ναι, θα μας πάρει αρκετό χρόνο δηλαδή. Ναι, αλλά πρέπει να είμαστε συνέχεια πάνω. Εντάξει, και να το κατέβουμε. Λοιπόν, άσε να το βάλω. Αυτό το ρύζι θα το πιει όλο. Το ότι μαγειρεύεσαι από μικρή σε βοηθάει τώρα και στην επαγγελματική σου εμπειρία? Ναι, γιατί έχω μία βάση, κυρίως. Γιατί η μαμά μου είναι πολύ καλή μαγείρισα, είναι και από χωριό και έχω μια πάρα πολύ καλή βάση, οπότε μαγείρευα και πολλά χρόνια σαν φοιτήτρια. Μάθαινα και στους φίλους μου να μαγειρεύουν, οπότε λέω πώς να πάω. Λίγο πολύ όσοι δεν έρχονται μαγειρικοί δεν έχουν κάποια βάση, δηλαδή δεν γίνεται να πεις ότι θα κάποιοι δεν έχουν και απλά τους αρέσει. Δηλαδή δεν έχουν βράσει ούτε ένα από που λένε και έρχονται να γίνουν μαγειρές. Εντάξει. Και με το αγαπημένο μου φαγητό, μπορώ να σου κάνω τώρα ριζότο, το αγαπημένο μου φαγητό είναι πατάτες τηγανιτές με αυγά. Δεν τις κάνουμε μέρα, αλλά θα μας τις κάνει special. Βέβαια. Και η πατάτα τηγανιτή θέλει την τεχνική της. Όπως όλα μέσα στη κουζίνα. Να βάλω καλό νεράκι. Να δεν βάλεις. θα ακόμα. Να βάλεις. Θα το καταπιεί όλο το νεράκι. Θα το φίξει όλο. Θα το φίξει, ναι. Δεν του φαίνεται. Ίσως. Περιμένω να δω πώς θα πάρει τη μυρωδιά που θα πάρει όταν βάλουμε και τις γαρίδες. Γιατί ακόμα δεν έχουμε μυρίσει πολύ αυτό το θαλασσινό. Ο ζωμός μυρίζει με... Έχει πάρει αρκετά το άρωμα. Ναι, αλλά νομίζω με τις γαρίδες θα έρθει και θα γίνει υπέροχο. Αν δεν ήταν στήσιμο, συνήθως το ριζότο το παίρνουμε με ένα πολύ σκληρό τυρί, κυρίως παρμεζάνο. Αλλά τώρα επειδή είναι στήσιμο, θα ρίξουμε λίγο ελαιόλαδο για να δώσει και το άρωμά του. Ελαιόλαδο ρίχνει στο τέλος. Ναι. Το έλας και το παίρνουμε το φρουβάσι, μπορούσε να δοκιμάσετε αυτό, να πάρει το κουτάλι και να αφήνεις δοκιμάστε λίγο. Άμα θέλει και άλλο αλάτι. Έτσι να μην κάνω. Εσύ. Τι θέλεις. Ό,τι θέλεις εσύ. Επειδή εμένα μου αρέσουν λίγο έντονα, βάλουμε ελάχιστο ελατάκι. Αυτό δεν είναι ελάχιστα. Εντάξει, πάει σε να βάλουμε και να βάλουμε όμως αρκετό πιπέρι. Να το τολμήσω. Ό,τι θέλεις. Εντάξει, αυτό είναι στη ιδιοσυγκρασία του καθενός. Όπως θέλει μπορεί να βάλει ο καθένας αλάτι πιπέρι, σωστά. Βέβαια. Μπορεί να βάλει και πάπρικα. Λοιπόν, όσο και αν ανακατεύεις, πάπρικα και τσίλι μπορεί να βάλουμε. Αν σου αρέσει το καυτήρα, ναι, θα τους θες τσίλι. Λοιπόν, όσο εσύ μαγειρεύεις, θα κάνουμε μια επανάληψη στα υλικά μας. Θα το πω εγώ όσο ανακατεύεις. Λοιπόν, έχουμε 12 γαρίδες μεσαίου μεγέθους, καθαρισμένες όμως με το κεφάλι. Λοιπόν, έχουμε μια μικρή σουπιά σε ροδέλες. Αυτή τη βρίσκουμε και έτοιμη. Τη βρίσκουμε έτοιμη στο εμπόριο ή πρέπει να την καθαρίσουμε εμείς? Μπορεί να μας την καθαρίσει ο ψαράς, αλλά πάλι εκεί που ενώνεται τα πλοκάμια με το μεγάλο μέρος της σουπιάς, έχει ένα σκληρό, αυτό το αφαιρούμε. Και επίσης μια μεμβράνη αφαιρούμε. Σε καταψυγμένα που πολλές φορές παίρνει ο κόσμος. Μπορούμε να το βρούμε έτοιμο? Ναι, τελείως, είναι ωραία. και συνοδείες. 2 φριτζάνια ρύζι αρμπόριο, 4 με 5 κούπες ζωμό λαχανικών, 1 ποτήρι λευκό κρασί, 1 μέτριο ξερό κρεμμύδι ψιλοκομμένο, 2 φρέσκα κρεμμυδάκια ψιλοκομμένα και αυτά, 1 πιπεριά φλωρίνης ψιλοκομμένη. Ένα κρεμμύδι ξερό ψιλοκομμένο. Ναι, το είπαμε.
λίγο άνηθο, 2-3 κουταλιές σούπας φυτικό βούτυρο, ένα τεμάχιο ρεστιροειδή γλυκάνισο, αλάτι πιπέρι και σαφράν. Το σαφράν ποιο είναι, το βάλαμε στην αρχή, ήταν αυτό εδώ πέρα. Ήταν αυτά εδώ. Ναι, οκ. Και αυτά δίνουν άρωμα. Ναι. Είναι ο τρόπος κοζάνης. Ο τρόπος κοζάνης. Χαμηλώνεις τη φωτιά. Όχι, τη δυναμώνεις. Περίπου πόσο χρόνο παίρνει αυτή η συνταγή σε κάποιον για να την κάνει? Πόση ώρα κάναμε για να... θέλουμε γύρω στα 10 λεπτά για να ψιλοκόψουμε τα υλικά. 5 λεπτά να το μαζεύουμε, 10 λεπτά να το ψιλοκόψουμε και 1/4 για να δώσει το ριζότο. Άρα περίπου μισή ώρα με 40 λεπτάκια. Μισή ώρα. Μισή ώρα. Φυσικά είναι οι γαρίδες καθορισμένες. Αν δεν είναι, πόση ώρα παίρνει περίπου να καθαρίσουμε τις γαρίδες? Ένα δεκάλεπτο. Αυτές θα είναι 12. Ναι, με την πρώτη θέση του κεντρικό, το κέλυφος και με μια οδοντογλυφίδα το έντερο. Ανάμεσα από το κεφάλι και το κορμί πάνω. Και πολύ απλά τις παίρνετε ήδη καθαρισμένες, ανάλογα με το χρόνο που έχει ο καθένας. Να ρίξουμε λίγο νεράκι, φυσικά. Τώρα θα αρχίσει να σώνει. Σιγά σιγά θα πρέπει να αρχίσει να γίνεται ομοιογενές το μείγμα μας. Ομοιογενές τι θα γίνει, γιατί θα μείνει το ζουμάκι. Ναι, λίγο ζουμάκι θα μείνει, αλλά θα είναι πιο δεμένο. Τώρα θα αρχίσει να σώνει πιο πολύ, γιατί το έχω δυναμώσει. Τώρα θέλει συνεχόμενο ανακάτεμα για να μην βολάει. Ειδικά προς το τέλος, που αρχίζει και συνεχόμενο. Κατάλαβα, που αρχίζει και πίζει. Μπράβο. Δεν πίζει. Α, πίζει. Να ρίξω νεράκι. Όχι. Όχι, ακόμα. Τι άλλη παραλλαγή θα μπορούσαμε να κάνουμε, τι ακόμα να προσθέσουμε? Μανιτάρια μπορούμε να προσθέσουμε. Συγκεκριμένο. Μπορούμε να καταστήσουμε τις γαρίδες με καραβίδες, μπορούμε να βάλουμε χταπόδι, καλαμάρια, ναι. Και λαχανικό. Και καρότα μπορούμε να βάλουμε. Γεια σας, ήρθαμε κι εμείς. Ήρθαμε να δούμε την ταινία σας. Φυσικά, σιγά που θα είπατε. Πιστεύετε? Βασικά ακολουθήσαμε την μυρωδιά. Έχει γυρίσει όλο το στούντιο και ήρθαμε εδώ πέρα να το δούμε. Η Χρύσα μας νηστεύει, η ζωή όχι τόσο. Η ζωή μας κάνει μεταφή. Δεν θα πάμε νομίζω. Εντάξει, με τέτοια νηστίσιμα φαγητά νομίζω ότι είναι εύκολο να νηστεύσουμε. Εντάξει, η μπύζα όμως πολύ ωραία, είναι υπέροχο. Χρήσα μου. Εγώ παιδιά μια φορά έχω προσπαθήσει να κάνω ριζότο και κόλλησε. Ναι, γι' αυτό Θέλει συνεχεία ανακάτεμα. Αυτό είναι το μυστικό. Αυτό είναι το μυστικό. Αρμπόριο έβαλα πάντα. Αλλά μόνο που δεν έκανε τίποτα. Το αρμπόριο. δεν έκανε. Ναι, άμα η μαγείρισα δεν. Μα δεν θέλει να μιλά στο τηλέφωνο ή να βλέπει τηλεόραση. Το αφήνω πάνω σου, θέλει να μέσα. είσαι πάνω. Συνέχεια. Να σου πω εγώ τι κόλπο κάνω. Κάνω πάντα διπλή ποσότητα. Ούτως ώστε κάτω να καίγεται να κολλάει και να τρώσει πάνω. Είναι μυστικό. Κόλπο είναι για να ταΐσει την οικογένεια σπίτι εδώ. Μυστική ώρα. Άρα όσοι θέλουν να κάνουν το κόλπο της πίτσας μας θα βάλετε όλα αυτά τα υλικά που είπαμε επί 2 φορές. Ναι, για τη διπλή ποσότητα. Περίπου 24 γαρίδες μεσαίου μεγέθους καθαρισμένες. Δεν συμφέρει πολύ, αλήθεια είναι. Όχι, δεν συμφέρει. Οπότε με μαγειρεύει η Κατερίνα καλύτερα. Θα φωνάζουμε εδώ πέρα να τρώμε να έχουμε πάνω πλάτη, σίγουρα. Τέλεια. Οπότε θέλουμε την επόμενη συνταγή να είναι μυστήσιμη και diet. Ναι, να είναι ένα συνδυασμό για να μας αρέσει για για τις τις δύο. δύο. Οπότε κοιτάξουμε. Πατάτες με αυτά δεν θα φας. Πατάτες με βάση, θα φάω. Θα φάω off camera, ελπίζω. Τελειώσαμε το ανακάτεμα, βλέπουμε ότι το ριζότο μας ήδη είναι έτοιμο. Θα το σερβίρουμε. Τι ακόμα έχουμε να κάνουμε? Λίγο να πάρει μια βράση και μετά με τις χαρίδες και θα φτάσουμε μέσα. Ωραία, μία βράση Δεν το ακόμα. ανακατεύουμε πολύ γιατί θα φύγουν και τα κεφάλια από τις χαρίδες. Ωραία, φέρε το πιάτο Πιάτο. να διακοσμήσουμε. Είμαι πολύ περίεργος να δω πώς θα το κάνεις. Βγάλουμε το μυστήριο. Δεν τρώγεται. Όχι. Έρασε μου. Τις Βάζω γαρίδες το θα διαμερίζεις τις πάρα πολύ ωραία. βάλουμε στο τέλος. Από πάνω για να φαίνονται. Μπράβο.
Είναι σε 5 λεπτά, ήρθε κάτι έμαθα. Μπράβο, λοιπόν. Άρα προσθέτουμε, βάζουμε το ρύζι με τις σουπιές κάτω-κάτω στη μέση του πιάτου. Στη μέση είναι και θα φύγει, θα πέσει αυτό. Θα το δώσω στον άνηθο. Θα τον δώσω τον άνηθο. Τον κρατάω εδώ. Ακόμα. Και από πάνω τώρα πέσει να σιγά σιγά και είμαστε έτοιμοι. Δεν κρατιόμαστε, αλλά Αυτό εμείς. βλέπω, δεν κρατιέσαι. Καθόλου. Ο άνηθος ταιριάζει πάρα πολύ στα θαλασσινά. Αυτό τι είναι για την διακόσμηση? Ναι, τσιμπιδάκι για τα φρύδια. Τσιμπιδάκι για τα φρύδια. Στο σπίτι να το κάνεις με τσιμπιδάκι για τα φρύδια. Νομίζω είναι Και μετά να πάρεις τα λίγο φρύδια. πιο στενά τα τσιμπιδάκι για τα φρύδια. Θα χρειαστούμε μικρότερες γαρίδες. Εντάξει, και αποστήσουμε μια σε είναι έτοιμο. Νομίζω ότι είναι πολύ ευχαριστημένος. Λοιπόν, για να ταΐσουμε εδώ τα κορίτσια μας που είναι και εμάς. Είμαστε πολύ αυστηρές. Ξέρετε, κορίτσια, θα σας ταΐσω από μέσα, δεν θέλω να χαλάσουμε το πιάτο, είναι πολύ όμορφο. Ωραία. Δεν σας πειράζει? Όχι, εντάξει. Σας πειράζει? Ζωή, περιμένω να μου πεις. Ταΐσω και τη φίλη μας τη Χρύσα. Και τώρα. Και έκατσε το φυσικό λίγο παραπάνω. Την Χρύσα, είναι πολύ ωραίο. Έχει πολύ ωραία Εγώ δεν έχω ακόμα. Όχι, καλό είναι. Δεν καίει. Δεν Άλλη μια φύση. Χρύσα μου. Γαρίδα έφαγες. Καμία. Να δοκιμάσω. Είναι λίγο. τέλειο. Είναι πολύ ωραίο. Έχει πολύ ωραία γεύση γαρίδας. Φαίνεται δηλαδή να αφήνει τη γεύση της. Να σου πω κάτι. Αν και τον γλυκάνικο δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ, αλλά νομίζω ότι έχει πολύ έτσι ιδιαίτερη γεύση. Αυτό που καταλαβαίνω το διαφορετικό μάλλον είναι αυτό, έτσι. Ναι, αν δεν βρίσκεις στα στερεοδί και κάνεις, μπορείς να το σβήσεις και με λίγο ούζο στο τέλος. Ούζο? Ναι, δύο κουταλιές σου πασάνε τόσο με λίγο. Λίγο γαρίδα να δοκιμάσεις τη Ζωή. Λίγο γαρίδα. Εντάξει, μας Θα έρχεται ήθελα εδώ και πέρα. δική μου γαρίδα, μισό λεπτάκι. Μαγειρεύουμε. Ήρθε. Μπράβο, παιδιά, μπράβο, Εγώ πάρα σε- πολύ ωραία είναι. Δώσ' μου και εμένα τη γαρίδα μου να Ναι, δοκιμάσω. θα τόσο, κάτσε. Τι φυσάκι, Ήρθατε. είσαι καλός. Μαζεκόψτε την ώρα που μαγειρεύαμε. Δεν κάνατε τίποτα. Σας ταΐζουμε στο στόμα. Εντάξει, Α, με τη κορίτσια. χάρη μας. Εμείς τι να πούμε, μπράβο Γιάννη που κόψεις το κρεμμύδι. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω Νομίζω ότι είναι το σημαντικότερο στην κουζίνα, έτσι. Εσύ δεν έκανες τίποτα. Ο Γιάννης έκανε. ήταν πολύ καλός βοηθός πάντως. Ήταν πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ Μπράβο, ωραίο. Γιάννη, σε ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε Γιάννη. πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Κατερίνα. Εγώ ευχαριστώ. Θα τα ξαναπούμε. Βεβαίως. Λοιπόν, καλή σας όρεξη. Μετά το ριζότο με θαλασσινά του Γιάννη, θα συνεχίσουμε με τον τομέα της τεχνολογίας και νομίζω Ζωή ότι έχεις να μας δώσει χρήσιμες συμβουλές. Θα ξεκινήσουμε με 5 εφαρμογές που λίγο ή πολύ τις ξέρουμε όλοι ή έστω τις έχουμε ακούσει. Μέσα από αυτή την ενότητα γενικότερα στην εκπομπή μας θα προσπαθήσω να προτείνω κάθε φορά κάτι διαφορετικό για το smartphone σας. Ξεκινάμε το γνωστό σε όλους μας Instagram. Παιδιά, το ξέρετε? Φυσικά και Το έχετε? Όχι, νομίζω το το χρησιμοποιούμε. Θέλω να σας πω ότι η συγκεκριμένη εφαρμογή μετρά πάνω από 150 εκατομμύρια χρήστες και μπορείς να μοιράζεις τις αγαπημένες φωτογραφίες με τους διαδικτυακούς σου φίλους. Μπορείς ακόμα με το Instagram να τις φτιάχνεις, να τις αλλάζεις χρώματα, να βάζεις διάφορα εφέ και ό,τι άλλο θέλεις. Για να πούμε ότι εδώ και λίγο καιρό έχει επιτρέψει το Instagram και τη χρήση του βίντεο. Ναι, είναι καινούργια πρωτοπορία με καινούργια αναβάθμιση που έγινε και είναι κάτι εξτρά που έχει βάλει. Βέβαια, με φωτογραφίες χωρίς φίλτρα μου αρέσουν πιο πολύ. Οι φυσικές. Θες να τις αφήνεις έτσι σκέτο? Ναι, μωρέ, εντάξει, τώρα. Σου επιτρέπει να τη χρησιμοποιήσεις και έτσι, δεν χρειάζεται απαραίτητα να βάλεις εφέ για να τη Εντάξει, απλά Είναι αυτό λίγο είναι- ψεύτικο, μωρέ. Δηλαδή το παίρνεις από το 0 και το φτάνεις στο Θεό. Αυτή είναι η Εντάξει. ένστασή μου. Αλλά... Ναι, εντάξει, πάντως θέλω να σου πω ότι την έχουμε αγαπήσει πάρα πολύ και συνεχίζει να την να κατεβαίνουν και να έχει διάφορα. Ναι, ειδικά νομίζω για τοπία και για εικόνες εξωτερικού χώρου κλπ. Νομίζω ότι κάνει. δείχνουμε όλοι μια αγάπη σε Και για πιο προσωπικές στιγμές βέβαια. Εννοείται. Θα πάμε στην επόμενη εφαρμογή. Είναι το Shazam. Με αυτή την εφαρμογή αναγνωρίζει τη μουσική που παίζει το χώρο που είσαι και σου λέει τον καλλιτέχνη και το τίτλο του τραγουδιού. Απλά πατάς στο Shazam και σου βρίσκει το τραγούδι. Εντάξει, με έχει σώσει άπειρες φορές. Πόσες φορές έχω ανοίξει το ράδιο και ψάχνω το τραγούδι ξανά και ξανά. Πατάω τους τοίχους να το βρω. Αν δεν ήταν το Shazam, δεν νομίζω ότι θα μπορούσα τόσο γρήγορα να βρω το τραγούδι που θέλω. Είναι πολύ γρήγορα η εφαρμογή, είναι πολύ καλή. Απλά θέλω να πω ότι χρειάζεται να έχουμε
ανοιχτό ίντερνετ. Υπάρχει σύνδεση στο διαδίκτυο για να μπορούμε να το εντοπίσει και να μας το βγάλει κατευθείαν για να δούμε ποιο τραγούδι είναι. Είναι αυτό που βλέπεις όλους στα μαγαζιά έξω που είναι με το κινητό κολλημένο στο ηχείο και ψάχνουμε. Δεν είναι ανάγκη να είναι κολλημένο στο ηχείο, αλλά ναι, το ψάχνει και το βρίσκει κατευθείαν, επί τόπου στο δίκτυο. Εγώ θα κάνω πάλι το δικηγόρο του διαβόλου, αλλά έχω φίλο DJ ο οποίος λέει ότι έχει χαθεί με το Shazam όλη η μαγεία. Του να πηγαίνει ο άλλος στο DJ και να λέει «Α, ποιο τραγούδι έπαιξες πριν». Θέλω να πω στο φίλο σου για την ακρίβεια ότι υπήρχαν κάποιοι που δεν ήξεραν ποιο τραγούδι είναι, ούτε και αυτοί που παίζουν τη μουσική. Οπότε η εφαρμογή σε σώζει. Ήρθε και ναι, τους την κατέστησε. Και άμα θέλουν οι κοπέλες να ρωτήσουν τον DJ ποιο τραγούδι παίζει, μπορούν να το κάνουν πάλι, να βρουν αφορμή. Άμα ο DJ είναι και λίγο γλυκούλης. Α, λες, ναι. Έχει χαθεί η επικοινωνία με το δεν έχει χαθεί η επικοινωνία με το Shazam. Εξαρτάται πόσο θέλεις να χαθεί και πόσο όχι. Παιδιά, περνάω στην επόμενη εφαρμογή, είναι το Viber. Κατερίνα, ξέρω ότι το αγαπάς. Έχει σώσει πάρα πολύ κόσμο, θεωρώ. Και όταν μένεις από κάρτα. Να σου πω ακριβώς τι κάνει. Μπορείς να στέλνεις μηνύματα κειμένου σε φίλους, να κάνεις δωρεάν κλήσεις και να στέλνεις φωτογραφίες. Είδα ότι έβαλαν τώρα ένα πρόσθετο βιντεάκι με σκίτσα που ηχογραφείς τη φωνή σου και το στέλνεις κατευθείαν, ναι. Είναι για όταν οδηγάς, μπορείς και όταν οδηγάς να στέλνεις ένα μικρό βιντεάκι, ένα μικρό intro και να λες, δηλαδή να κάνει ηχογράφηση της φωνής και να το στέλνει κατευθείαν. Και να συμπληρώσουμε ότι πολλοί λένε ότι θα καταργηθεί ο κλασικός τρόπος που στέλνουμε μηνύματα λόγω Viber. Ότι έχει επηρεάσει τόσο πολύ και τα περισσότερα μηνύματα στέλνονται πλέον από εκεί, που σιγά σιγά, και γραπτός και ηχητικά, που σιγά σιγά οι τηλεφωνικές εταιρείες σκέφτονται ότι ίσως καταργηθεί το κλασικό SMS. Θέλω να σας πω ότι για το 2013 ήταν στις κορυφαίες εφαρμογές που υπήρχαν, το Viber. Επόμενη εφαρμογή είναι για το καιρό. Δεν θέλω να πω μια συγκεκριμένη εφαρμογή, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές, οπότε το αφήνω στη δική σας ευχέρεια. Αλλά επειδή πολλές φορές βγαίνουμε από το σπίτι μας και δεν ξέρουμε τι καιρό θα κάνει, μπορούμε από το κινητό μας κατευθείαν να δούμε το καιρό. Η καλύτερη εφαρμογή είναι Talk to Talk και Κατερίνα Βερανούδη. Αυτό θα έλεγα, να ξανακούσει την Κατερίνα και με το καιρό και τις προβλέψεις της. Τελευταία εφαρμογή, το Twitter. Το χρησιμοποιείτε, το έχετε? Το χρησιμοποιώ σαν δημοσιογράφη. Μου δίνει ωραία πάσα και σου λέω ότι για τους ανερχόμενους δημοσιογράφους είναι εργαλείο δουλειάς. Με αυτή την εφαρμογή στο κινητό μπορείς να είσαι συνεχώς ενήμερος για ό,τι ακριβώς γίνεται. Γιατί όλες οι εφημερίδες και όλα τα μεγάλα μέσα τα ανεβάζουν κατευθείαν σε τίτλους, οπότε το βλέπεις κατευθείαν εκείνη τη στιγμή. Βέβαια, το Twitter έχει ένα καλό, έχει και ένα κακό. Έχει σίγουρα αυτό που είπες, την αμεσότητα, αλλά έχει και ότι δίνει το προβάδισμα στον καθένα και έτσι βλέπουμε πάρα πολλά tweets. Και πρέπει λίγο να προσέχουμε ποιους ακολουθούμε και ποιους όχι, ώστε να έχουμε είναι και ανάλογα πολύ τι συγκεκριμένο. το κάνεις εσύ, γιατί όταν πρωτοβγήκε ήταν για να με 140 χαρακτήρες να δίνεις απλά αυτό το στίγμα σου, να αφήνεις κάτι μικρό και γι' αυτό ήταν τόσο λίγοι χαρακτήρες. Δεν ήταν τόσο ενημερωτικό στην αρχή, μετά εξελίχθηκε σε. Εντάξει, εμείς τώρα το χρησιμοποιούμε για εργαλείο δουλειάς, είναι πολύ καλό και νομίζω αξίζει να έχουμε όλοι ένα λογαριασμό. Ωραία. Τελειώσαμε. Εγώ τελειώσαμε τις εφαρμογές, την επόμενη εβδομάδα άλλες 5. Με τις τεχνολογίες. Έχει sequel. Θα έχω 5 εφαρμογές, θα τις προτείνουμε έτσι. Ωραία. Θα περάσουμε στη Χρύσα. Χρύσα μου, πολιτιστικά νέα της εβδομάδας. Λοιπόν, εγώ έχω δύο προτάσεις και οι δύο είναι τελευταίες ευκαιρίες. Όποιος πρόλαβε, πρόλαβε. Ναι, πραγματικά. Η Μαρινέλα συναντάει τη Βέμπο μετά από μια επιτυχημένη σειρά παραστάσεων στην Αθήνα στο θέατρο Μπάντμιντον, όπου τα στοιχεία δίνουν ότι την παρακολούθησαν πάνω από 4.000 θεατές. Πολλοί κόσμος, πραγματικά. Η Μαρινέλα παίρνει τον θειασό της και ανεβαίνει στη Θεσσαλονίκη στο Μέγαρο Μουσικής Θεσσαλονίκης. Μια ζωντανή θρύλος η Μαρινέλα συναντάει έναν άλλο θρύλο, τη Σοφία Βέμπο, επί σκηνής, όπου και η ίδια έχει δηλώσει στις συνεντεύξεις της, η Μαρινέλα φυσικά, ότι έχει αποτελέσει η Βέμπο πρότυπο για αυτή, πρότυπο ερμηνεύτριας. Πραγματικά πιστεύω ότι πρέπει να πάμε, παιδιά, έστω και τελευταία Έχουμε χρόνο, οπότε προλαβαίνουμε το κανονικό. Να βάλουμε λιγούς και δεμένους κριτικές για το συγκεκριμένο. Και εγώ έχω ακούσει τα καλύτερα και ότι η Μαρινέλα πραγματικά οργώνει τη σκηνή και ότι έχει τρομερή ενέργεια. Καλά, φωνή το ξέρουμε όλοι. Εντάξει, είναι φωνή, φανάρα. Έτσι λένε όλοι. Θα βάλουμε λιτούς και δεμένους να βρούμε καλές θέσεις να πάμε και να πούμε και τις εντυπώσεις μας. Να πούμε ότι κείμενο και η σκηνοθεσία είναι του Πέτρου του Ζούλια και στις χορογραφίες είναι ο γνωστός Φωκάς Ευαγγελινός. Η πρεμιέρα δόθηκε 5 Μαρτίου και τελευταία εβδομάδα, όπως είπαμε και πριν, οι παραστάσεις. Και τα εισιτήρια κυμαίνονται από 20 έως 45 ευρώ ανάλογα τη θέση που θα επιλέξετε. Πάμε να δούμε το σχετικό βίντεο που έχουμε ετοιμάσει.
Η Μαρινέλα συναντά τη Βέμπο. Η ζωή της Σοφίας Βέμπο γίνεται μουσική παράσταση. Μαζί με τη Μαρινέλα, οι Αντώνης Λουδάρος, Χρήστος Θέριογλου, Χριστίνα Αλεξανιάν, Μιχάλης Μαρίνος, Τζένι Μπότσι, Νεφέλη Ορφανού, Τάσος Κωστής και 50 ακόμη συντελεστές. Κείμενα, σκηνοθεσία, Πέτρος Ζούλιας. Χορογραφία, Φωκάς Ευαγγελινός. Έρευνα, μουσική επιμέλεια, Λάμπρος Λιάβας. Μαρινέλα Βέμπο, μια συνάντηση κορυφής. Έως τις 23 Φεβρουαρίου στο Θέατρο Μπάντμιντον. Και στο Fix Factory, η Ελεονόρα Ζουγανέλη κλείνει την αυλαία εκτός νεοτέρας, αν δηλαδή πάρει παράταση, τελευταία εβδομάδα φέτος, που η πολύ γνωστή και ταλαντούχα ερμηνεύτρια θα ανέβει στη σκηνή του Fix Factory. Νομίζω ότι όσοι την έχουν δει και αυτήν από κοντά, έχουν πει πραγματικά συγκλονιστικά λόγια. Κάνει και ένα επισκηνής, ένα έτσι τύπου stand-up comedy, ναι, να καρφώσουμε ότι και καλά έχετε, μιλάει στο τηλέφωνο με τον μπαμπά της, ξέρω εγώ, κάπως έτσι. Επίσης το εισιτήριο να πούμε ότι είναι 7 ευρώ στην προπόληση και μόνο 8 ευρώ έξω. Είναι από πολύ τη καλή σκηνή. τιμή, οπότε και αξίζει κιόλας την ευκαιρία να πάμε να πούμε. Έχει πολύ καλή φωνή. Για μια τέτοια ερμηνεύτρια νομίζω ότι αξίζει πραγματικά. Και τα χρήματα είναι πολύ λίγα. Πολύ λίγα, πολύ λίγα. Αυτές τις δύο προτάσεις Έχουμε και την περιέργεια να δούμε πώς είναι σαν ηθοποιός η Ελεονόρα Ζουγανέλη στο stand-up comedy. Ναι, είναι ένα μικρό, βέβαια κάτι φίλοι μου που πήγανε, μου είπαν ότι είναι μικρό αυτό το σκετσάκι που κάνει. Δύο προτάσεις λοιπόν εγώ σας είχα, λίγο διαφορετικές μεταξύ τους, όποια και αν επιλέξετε, ελπίζω να επιλέξετε κάποια, να περάσετε καλά. Ωραία, θα στηρίξουμε και εμείς τις προτάσεις σου, Χρύσα. Κάπου εδώ, κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής Talk to Talk. Θα τα πούμε την ερχόμενη εβδομάδα. Μέχρι τότε, να είστε καλά. Να είστε καλά.